έγινε? Πού πάτε? Πάμε να βγάλουμε ένα κομμάτι ψωμί. Μας θυμίζετε σκηνή από το Mad Max. Με σκηνίζετε Mac Mac. Mad Max. Mac Max. Πού πηγαίνετε τώρα? Πάμε να βγάλουμε ένα κομμάτι ψωμί. Με ποιο τρόπο? Με 3 κομμάτια ξύλο. Με 3 κομμάτια ξύλο. Πώς θα γίνει? Ξύλο εδώ έχει. 4 κομμάτια. Και εδώ έχει. Για να πάμε από εδώ να δούμε. Εδώ έχει. Πού τα πάτε αυτά? Στη φωτιά μέσα. Τι όχημα είναι αυτό? Μηχάνημα έργο. Και σε ποιο χωριό πηγαίνετε? Παντού. Παντού πάμε. Ναι. Εδώ αυτά όλα τα χωριά. Κόβετε ξύλα? Ναι. Πώς σε λένε? Μαχμέτ. Μαχμέτ. Και το φίλο σου? Μαχμέτ. Πού πάτε? Γεια χαρά, παιδιά. Όταν αλυνεί. Κάι. Κάει. Άκου να δεις. Γιάννης, είστε ένας κλασικός αγροφύλακας. Ναι. Μια χαρακτηριστική φιγούρα Ναι, που ακούω. μας έρχεται από τα παλιά. Ναι. Έτσι. Πείτε μας λίγα λόγια για τη δουλειά σας, για τη δουλειά του αγροφύλακα. Η δουλειά του αγροφύλακα γυρίζει τα κτήματα, Ναι, ναι. προβλέπει τις ζημίες να μην γίνονται, πρωτού γίνουν να σφυρίζει και να τις κάνει. Αυτό και καθημερινώς στη δουλειά. Τι προβλήματα συναντάτε, τι δυσκολίες έχετε, παρακαλώ, και θα θέλετε τώρα να τις πείτε μέσα στην εκπομπή μας. Δυσκολίες τώρα με το κρύο λιγάκι, με το μηχανάκι λίγο χρεώνουμε. Αυτά είναι. Πού είναι το μηχανάκι σας? Το μηχανάκι είναι σπίτι τώρα. Το πήγα σπίτι τώρα. Έσκασε το λάστιχο? Ναι, έσκασε το λάστιχο. Έσχασε το λάστιχο. Το δεύτερο σκασμένο λάστιχο σήμερα, κυρίες και κύριοι, από τον κύριο Γιάννη. Κοιτάξτε, ναι. Μόνο που ο κύριος Γιάννης αποφάσισε να πάει με τα πόδια του, ενώ ο προηγούμενος κύριος, από ό,τι είδαμε, συνέχισε κάθεκτος για να πάει τα σακιά στο σπίτι του. Παρακαλώ. Και τώρα μπαίνουμε στο χωριό Μαξάδες, κυρίες και κύριοι, από ό,τι βλέπετε. Και είμαστε έτοιμοι να πάμε στο καφενείο του κυρίου Κομίτη. Μπροστά μας είναι η κυρία Ειρήνη Κομίτη, η σύζυγος, η οποία μας ετοίμασε καταπληκτικά φαγητά και φάγαμε. Θα πρέπει όλοι εδώ να πούμε τα καλύτερα λόγια για την υπέροχη φιλοξενία. Για την υπέροχη φιλοξενία αυτών των ανθρώπων. Ένα χειροκρότημα, παρακαλώ, για αυτή τη μοναδική φιλοξενία. Νομίζω ότι ήρθε η ώρα να πούμε και ένα τραγουδάκι. Ένα τραγουδάκι ύμνο, θα λέγαμε, για τη Θράκη. Στέργιος Πεσμάνεψε. ο Στέργιος επεσμάνεψε. Τι σημαίνει αυτό? Μετάνιωσε, πήγαινε να τον παντρέψουν και μετάνιωσε. Η μετάλλιος τελευταία στιγμή την έκανε, παρακαλώ. Πού πηγαίνουμε? Στο μαντρί. Πηγαίνουμε στο Μαντρί, κυρίες και κύριοι, να παίξουμε στα πρόβατα. Βρισκόμαστε στο... Πού βρισκόμαστε? Στο μαντρί του κυρίου Νίκου. Παρακολουθήσουμε, κυρίες και κύριοι, την προσπάθεια του φίλου μας. Ενώ παίζει, θα κατέβει ταυτόχρονα και από το αγροτικό. Για να δούμε πώς θα τα καταφέρει. Μια μοναδική προσπάθεια. Καταπληκτικό, έχει χειροκρότημα. Μια τρομερή προσπάθεια. Λιγάρια, λιγάρια. Θα σε κλέψω μια βραδιά. Κόρη καραβοκύρι, κόρη καραβοκύρι, κόρη καραβοκύρι, κι όμορφη κοπέλια, κορμί παρισένια. Κυρίες και κύριοι, βρισκόμαστε στο μικρό Καρνοβούνιο και μιλάμε με την κυρία. Τσαπάρι, Σοφία. Με την κυρία Σοφία Τσαπάρη, η οποία πηγαίνει εδώ με το καροτσάκι της. Θα πάνε τα ρίξω και κάτω. Σε ένα μέρος. εντάξει. Εμείς πηγαίνουμε προς την Ξυλαγανή. Α, ξελαγανή, μακριά είναι. Αν είναι μακριά. Βέβαια, την ξέρετε, πού θα πάτε. Ξέρουμε ότι εκεί υπάρχει το έθιμο της γυναικοκρατίας. Α, εκεί θα κάνουν, ναι, τέτοιο καιρό κάνουν.
Τι γίνεται με αυτό το έθιμο, τι ξέρετε εσείς? Έτσι, έθιμο του κάνουνε. Χορεύουνε, κάνουνε. Ναι, ναι. Οι Ξέρω. γυναίκες παίρνουν την εξουσία, θα λέγαμε, ναι, στα χέρια ναι, τους ναι, ναι. και οι άντρες πλένουν, σκουπίζουν και Ναι. πηγαίνουν στο σπίτι. Ναι, ναι. Σας αρέσει αυτό το έθιμο? Ναι, αυτό δεν μ' αρέσει. Γιατί? Δεν θέλω να τα κάνει ο άντρας μου, εγώ τα κάνω. Αν τα κάνετε όλα εσείς. Ναι, όλα εμείς. Όλα εμείς. Μμμ. Ναι. Δηλαδή ούτε για μια μέρα θέλετε ο άντρας να κάνει. Ούτε. Ένα έθιμο έφυγε, ένα έθιμο έρχεται, κυρίες και κύριοι. Πριν πάμε στην Ξυλαγανή, να πάμε στο σιδηροχώρι, στο νέο σιδηροχώρι. Να δείτε και εκεί, Στο σιδηροχώρι φοράνε κάποιες στολές από ό,τι Ναι, ξέρω. ναι. Κόρη καράβο κύριε, κι ομορφικό παιδί.